Έχουμε επίσης εδώ φιλοξενούμενο στο πρώτο κομμάτι της εκλογής βραδιάς τον γνωστό ψυχίατρο, τον πολύ γνωστό ψυχίατρο της πόλης, Φώτη Μορόγιαννη. Κύριε Μορόγιαννη, ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ θερμά που είστε εδώ. Καλησπέρα σε όλους και στους τηλεθεατές. Λοιπόν, κύριε Μορόγιαννη, αν ξεκινήσω από εσάς και σας ζητήσω να μου δώσετε ένα τίτλο, δηλαδή να γίνετε λίγο δημοσιογράφος, σας ζητώ να πάρετε τη θέση μας, τι τίτλο θα δίνατε σε αυτές τις ευρωεκλογές? Ένα καράβι χωρίς πηξίδα, ένα καράβι στον αυτόματο πιλότο. Έτσι είναι το εκλογικό σώμα, έτσι φαίνεται ότι είναι το ευρωπαϊκό εκλογικό σώμα. Ένα καράβι χωρίς πιλότο. Δεν ξέρουμε πού πάμε. Χωρίς κατεύθυνση, χωρίς πηξίδα, με αυτόματο πιλότο. Χρειάζεται εκ βάθρων ένα λογισμό κατεύθυνσης, μηνύματος παιδείας. Κύριε Μορόγιαννη, τι λέτε, ποια είναι τα αίτια της αποχής του κόσμου, της αποστασιοποίησης από την κάλπη και την πολιτική, όπως αυτή εξελίσσεται? Όπως ακριβώς τέθηκε ήδη, πραγματικά το θέμα της αποχής είναι ένα πολύ σοβαρό και πολύ δύσκολο να αναγνωριστεί στο σύνολό του. Όπως σωστά επισήμανες, ένας λόγος είναι βαθιά πολιτικός, και οι άλλοι λόγοι είναι, θα μπορούσα να πω, θεσμικοί, δηλαδή έχουν σχέση με τη συμπεριφορά του κάθε πολίτη σε σχέση με τις αναπαραστάσεις του όσον αφορά το εθνικό κράτος από το οποίο προέρχεται. Ο πρώτος λόγος ο πολιτικός, που είναι κατά τη γνώμη μου και αρκετά ανησυχητικός, είναι η διάθεση εξόδου των ανθρώπων από τις κοινωνίες. Υπάρχει δηλαδή μια διάθεση των ανθρώπων να βγουν από τη συγκεκριμένη και θεσμική κοινοτική ζωή. Δεν θέλουν να συμμετάσχουν σε θεσμούς όπως οι εκλογές, που είναι το προπύργιο της δημοκρατίας, η βασική εξουσία του πολίτη, που από αυτόν απορρέχονται όλες οι εξουσίες. Αυτή η διάθεση εξόδου έχει ένα πολλαπλό μήνυμα. Καταρχήν δείχνει μια πολύ μεγάλη εσωστρέφεια του ίδιου του πολίτη. Δείχνει μια εσωστρέφεια και μια απομάκρυνση από τον άλλο. Που μπορεί να δικαιολογηθεί σε ένα μεγάλο βαθμό εξαιτίας των πολλαπλών κρίσεων που έχει συλληφθεί. Είτε των οικονομικών κρίσεων στην Ελλάδα, αλλά και της πανδημίας που έχει συνταράξει όλο τον πλανήτη. Επίσης, και των ενδιαφέρον κινδύνων που έχουμε δει να εμφανίζονται στην Ευρώπη. Και μπορώ να πω δύο έτσι γενικά σε μια αυρή αξιολόγηση. Ο πρώτος κίνδυνος είναι ο εσωτερικός κίνδυνος που απειλείται η συμμετοχή των δημοκρατιών από το μεταναστευτικό ρεύμα και από την μεγάλη είσοδο ξένων μεταναστών από την Αφρική ή από την Ασία. Και ο δεύτερος κίνδυνος είναι η πολύ μεγάλη απειλή που είχε επέλθει στα σύνορα της Ευρώπης, στα βόρεια σύνορα, ο πόλεμος της Ρωσίας με την Ουκρανία. Και η πολύ μεγάλη απειλή που είχε η Ευρώπη εξαιτίας αυτής της ιστορίας. Κάτι το οποίο δεν το συζητήσαμε και πάρα πολύ. Είναι πολύ σοβαρά αίτια αυτά τα πράγματα τα οποία φέρνουν τους ανθρώπους σε μια διάθεση εσωστρέφειας, σε μια διάθεση απομάκρυνσης από αυτό το κοινοτικό πλαίσιο, το οποίο δεν φαίνεται να καλύπτει και να προστατεύει τους πολίτες από αυτούς τους νέους κινδύνους που έχουν ενσκύψει. Το δεύτερο στοιχείο είναι το υπερηπέρανο στοιχείο πολιτιστικά του ευρωπαϊκού υποδομήματος που έχει ξεχάσει τον πολίτη σε όλα τα επίπεδα, στις ευαισθησίες του, στις πολιτιστικές του ανάγκες, στις ανάγκες του για να συνυπάρχει με ασφάλεια δίπλα με τον άλλον και να διαπράττει και συμπεριφορές χαράς, επαφής, δημιουργικότητας. Πέραν δηλαδή των οικονομικών συναλλαγών που έχουν προκύψει ιδιαίτερα για την Ελλάδα, που είναι πάρα πολύ ευνοϊκές, δεν έχουμε καινούργια πολιτιστικά μοντέλα τα οποία να συγκινούν τους πολίτες στην Ευρώπη, κυρίως τους νέους πολίτες. Δεν γίνεται αυτό, δεν έχετε αποσυντράξει. Βλέπουμε μια καταβαράθεση της ποιότητας της μουσικής. Το παράδειγμα σου είναι άκρος χαρακτηριστικό. Έχουμε μια κατάπτωση της ποιότητας της μουσικής. Αν έχουμε δύο μεγάλα προβλήματα στην Ευρώπη, είναι ότι έχει πέσει εντελώς η ποιότητα της μουσικής και έχει αλλάξει πάρα πολύ και κινδυνεύουμε από την κλιματική αλλαγή. Τα δύο κακά που έχουμε συμβεί και τα βιώνουμε είναι η μεγάλη πτώση του πολιτισμού και ιδιαίτερα της μουσικής, που δεν έχουμε μουσική για να ζούμε και να χαιρόμαστε, έχουμε μουσική για άλλους λόγους, για να γινόμαστε λίγο πιο επιθετικοί ο ένας απέναντι στον άλλο, έχει και αυτό τεράστια σημασία.
Αυτό είναι που έλεγα πριν και εννοούσα. Και δεύτερον, όπως είπα, η κλιματική αλλαγή που μας απειλεί, που υπάρχει γνωστός κινδύνος που έχει περιγραφεί. Όλα αυτά που είπα πριν είναι παράγοντες οι οποίοι πραγματικά διώχνουν τους ανθρώπους από το ήδη υπάρχον κοινωτικό πλαίσιο, το οποίο φαίνεται να τους προστατεύει στο επίπεδο του εθνικού κράτους. Γι' αυτό βλέπουμε και όπου έχουμε συμπαγή εθνικά μορφέματα, όπως στην Κύπρο, ας πούμε, έχουμε και πολύ ενοποιητικές και ομογενοποιημένες συμπεριφορές συμμετοχής. Επίσης και σε πόλεις όπως ιστορικά κέντρα όπως η Αθήνα, ας πούμε, που έχει ένα ομογενοποιημένο γκρουπ, μια περίμενα κοινότητα, πολιτικές, επιχειρηματικές, οικονομικές και πολιτιστικές δραστηριότητες, πρέπει τους ανθρώπους να ενωθούνται και να ψηφίζουν, να συμμετέχουν όλοι σε αυτό το συμφωνημένο κοινωτικό δίκτυο εκπροσώπησης. Καταλαβαίνω αυτά που λέτε. Να πω κάτι πιο απλό. Ο κόσμος παλιότερα ψήφιζε, συμμετείχε στις πολιτικές διαργασίες, γιατί πίστευε ότι αυτό μπορεί να του καλυτερεύσει τη ζωή. Έχει σταματήσει ένα πολύ μεγάλο κομμάτι του κόσμου να πιστεύει ότι μέσα από τις πολιτικές διαργασίες και διαδικασίες μπορεί να γίνει καλύτερη η ζωή του και στην Ελλάδα και στην Ευρώπη. Ακόμη περισσότερο, όπως δείχνουν οι αριθμοί, και στην Ευρώπη. Αυτό συνέβη εν πολλοίς και για αυτά που λέτε. Δεν ξέρω αν θέλετε να προσθέσετε, γιατί ένα μεγάλο κομμάτι του κόσμου έχει σταματήσει να πιστεύει ότι η πολιτική μπορεί να του καλυτερεύσει τη ζωή. Μόνο εγώ μπορώ να καλυτερεύσω τη ζωή μου, λέει περισσότερο. Προσωπικά, ό,τι κάνω εγώ για μένα, οι πολιτικοί κάνουν για τον εαυτό τους και καλά κάνουν. Προσπαθούν για το μέλλον τους να βγάλουν κάποια χιλιάρικα και να είναι αυτό. Υπάρχει ένα μεγάλο κομμάτι του κόσμου που πιστεύει αυτό. Και αυτό είναι ακραία επικίνδυνο και μεταπολιτικό, θα μπορούσα να πει. Είναι αλήθεια αυτό. Είναι αλήθεια αυτό που αναφέρεις, Βλάση. Είναι αλήθεια. Αλλά ενώ δεν θα συμφωνήσω στο γεγονός ότι οι πολίτες σήμερα είναι απογοητευμένοι γιατί τα πράγματα πάνε κακά. Απέναντίας, η ζωή μας έχει βελτιωθεί. Πρέπει να το δεχτούμε αυτό το πράγμα. Έχει βελτιωθεί, έχουμε και στην Ευρώπη, έχουν βελτιωθεί όλοι οι δείκτες. Έχει βελτιωθεί ο δείκτης της υγείας, έχει βελτιωθεί ο δείκτης της εκπαίδευσης, έχει βελτιωθεί ο δείκτης της οικονομικής ανάπτυξης. Δεν πρέπει να το λέμε αυτό. Όλοι έχουν βελτιωθεί. Και στην Ελλάδα δεν υπάρχει μια βουτιά. Κύριε Μαρόγιαννη, δεν υπάρχει μια βουτιά. Και στην Ελλάδα ακόμη περισσότερο με τα μνημόνια και με όλα αυτά. Προφανώς. Με αυτή την περιπέτεια. Προφανώς τα μνημόνια, η πανδημία και οι νέοι πόλεμοι που προέκυψαν έχουν δημιουργήσει μια μεγάλη τάραχη, μια μεγάλη αναστάτωση και ο κόσμος και στην Ευρώπη έχει υποστεί ένα σοκ πραγματικά με όλες αυτές τις πολύ μεγάλες αλλαγές που γίνονται. Και έχει δημιουργηθεί ένας φόβος και μια πολύ μεγάλη ανησυχία για το ποια θα είναι η επόμενη μέρα. Είναι αλήθεια αυτό. Και φυσικά, όπως είναι εμφανέστατο, όλοι οι πολίτες αμφισβητούν αυτή τη θεσμική εκπροσώπηση στις Βρυξέλλες και λοιπά και στο Κοινοβούλιο. Φαίνεται ότι πραγματικά αυτή η εκπροσώπηση φαίνεται ότι είναι ανεπαρκής να καλύψει το φαντασιακό που θα έλεγε ο Καστοριάδης των πολιτών στην Ευρώπη αυτή τη στιγμή. Φαίνεται ότι είναι υπηρετώμενοι. Και Καστοριάδη, μου αρέσει ο τρόπος που σκέφτεστε. Κύριε Μαρόγιαννη. Το φαντασιακό είναι αυτό που έχουν κατανοεί. Πρέπει να κατανοεί οι πολίτες πέρα από το οικονομίστε μοντέλου που συνήθως κάνουν με τις συμπεριφορές και τις προγραμματικές συμπεριφορές των χώρων. Να μην κρίνουμε μόνο τα πράγματα οικονομιστικά. Όπως βλέπετε, παρά την οικονομική ανάπτυξη, έχουμε μια υπολοιπόμενη δημοκρατική συμπεριφορά. Αυτό είναι ένα αντιστατικό φαινόμενο. Στοιχεία επιπλέον, πάνω σε αυτά που ήδη σχολιάσαμε, να πω το ένα στοιχείο είναι ότι φαίνεται ότι υπάρχει παγκοσμίως μια μικρότερη σε σχέση με το παρελθόν δελτία της δημοκρατίας. Βλέπουμε ότι και στην Αμερική έχουμε δύο υποψηφιότητες όπου η μία είναι χειρότερη από την άλλη. Σωστό είναι αυτό. Βλέπουμε ανθρώπους οι οποίοι πραγματικά ο ένας υποφέρει από μια πραγματική άνοια και ο άλλος υποφέρει από μια κοινωνική, πολιτισμική άνοια. Να πω λίγο μαζί σας. Είναι δηλαδή μια συγκλονιστική περίπτωση το πόσο δραματική είναι η κατάσταση. Αυτή είναι πλανηταρχική δύναμη. Είναι πραγματικά ένα πολύ αρνητικό στοιχείο, το οποίο λειτουργεί απεθαρρυντικά στους νέους, δεν βοηθεύει δηλαδή αυτού του τύπου η διαδικασία της εκπροσώπησης. Θέλω να μην παρεξηγηθώ ότι κατηγορώ το δημοκρατικό περίγευμα σε καμιά περίπτωση το αντίθετο. Αλλά αν κρίνω από τις εσωτερικές του αυτές ανεπάρκειες που φαίνονται έτσι σε τόσο μεγάλες κλίμακες, όπως μια τόσο περιημένη και τόσο διαθεμένη κόρη σε όλους τους τομείς και στην επιστήμη και στην τέχνη και στα γράμματα, είναι πραγματικά εντυπωσιακό το γεγονός πόσο απεθαρρυντικά μπορεί να λειτουργήσει η συμμετοχή στις εκλογές. Στην Ευρώπη όμως έχουμε και άλλα φαινόμενα τα οποία τα καλλιεργήθηκαν και στους νέους είναι πάρα πολύ έντονα. Στους νέους παρατηρείται μια ύφεση των κοινωνικών του διεκδικήσεων. Παρατηρείται παγκοσμίως μια ύφεση της επαναστατικότητας των νέων. Παρατηρείται μια ισοστρέφεια. Και ένας μορφής
ναρκισσισμός. Και μια δεν είναι σλάπια σας τώρα. Μια τάση προς τον ναρκισσισμό. Μια τάση προς τον ναρκισσισμό. Δηλαδή οι νέοι γίνονται όλο και περισσότερο αυτοανωθερικοί και εγκαταλείπουν το κοινωνικό πεδίο. Βλέπουμε δεν κάνουν σχέσεις, δεν συνδέονται στενά, δεν συνεργάζονται, παραμένουν σε άψυχα και απέναντι κοινωνικά δίκτυα, τα οποία δεν έχουν ουσιαστική επαφή γιατί στερείται το σώμα και η ψυχή. Και από την μεριά έχουμε έναν συνεχιζόμενο και διαρκή εκθιασμό της βίας. Έχουμε κάτι βία. Εκτός από τη βία του λέμε, έχουμε και μια βία εσωτερική στις κοινωνίες. Με μια ατείνητη έκφραση ακόμα και στις καθημερινές σχέσεις ενός ανεξήγητου θυμού. Είμαστε όλοι θυμωμένοι, όλοι θυμωμένοι, χωρίς να υπάρχει ένας σαφής σκέφτος. Θυμμένη η ζωή μέσα στο πλευρό και έχουμε ζητήματα. Μέσα σε αυτές τις συνθήκες, όπως περιγράφω, τόσο στο ψυχικό, όσο και στο διαπροσωπικό επίπεδο, με μια μικρή αναφορά ιδιαίτερη στο κοινοτικό, καταναμβάνεται ότι η αποχή δεν μπορεί να εξηγηθεί κατά κάποιο τρόπο με αυτές τις παραμέτρους που προτείνουμε προσοχή αυτά που λέτε, κύριε Μόργαν. Μα σας πω, έχετε σκεφτεί ποτέ να ασχοληθείτε με την πολιτική, με ερετό αξίωμα? Σας έχει προτείνει κανένας? Φαντάζομαι ναι. Πάρα πολλές φορές, αλλά δυστυχώς η δουλειά μου είναι τόσο απαιτητική και δεν μπορώ να κάνω αυτή πέρα και σε αυτή την υγεία που είμαι και λίγο σε αυτή την κατεύθυνση αποκλειστικά. Είμαι ψυχίατρος. Πάντως σας έχουν προτείνει μεσοβόρους όπως είπατε και εσείς. Πάρα πολλές φορές, αλλά είναι ιστορία όσους μου πρότειναν, αλλά δεν γίνεται. Αυτά τα ψέματα τη φάση ποτέ μιλάτε ποτέ. Κοίταξε, γιατί εγώ διάβασα ένα βιβλίο σας, να το πω αυτό κύριε Μόργαν, διάβασα ένα βιβλίο σας, η Ιωάννινα, μια ψυχολογική ξενάγηση που γράψατε εδώ για την ψυχοσύνθεση τη δικιά μας, εδώ των υπηρετών. Και έχει πολύ ενδιαφέρον, έχει μια πολύ αυξημένη αντίληψη για το ποια είναι η ψυχοσύνθεσή μας. Μια σοβαρή οπτική, μια παρατηρήσεις του δεπόντου, όπως λένε εδώ στην Ήπειρο στα χωριά μας. Πολύ σοβαρή δουλειά έχετε κάνει. Σε ευχαριστώ. Και δεν το βιβλίο Φώτη, έτσι. Ωραία. Το δεύτερο είναι η κοινωνία και η ψυχή της, η διαγράμμιση στην κρίση, που βγήκε το Νοέμβριο του 2023. Είναι παρέκταση της εργασίας μου αυτό. Είναι 500 ανθρώπους, στηρίζω την ψυχική διαταραχή, στηρίζω τους ανθρώπους που έχουν ψυχολογικές δυσκολίες. Είμαι από το 50 ημέρα στην εργασία μου και προσπαθώ να κάνω με ευγένεια αυτό το πράγμα, να παράσχω βοήθεια στους ανθρώπους που έχουν. Και προς το παρόν δεν έχετε πει όχι, λέτε όχι προς το παρόν, έτσι. Είναι μια ιστορία. Δεν έχουν νόημα αυτά τα πράγματα. Αυτά τα πράγματα χρειάζεται μια οργάνωση, μια κατάρτιση. Χρειάζεται μια στόχευση περίσταση και άλλο εξοπλισμό. Πάντως έχετε το χρόνο να αλλάξετε, γιατί για τα επόμενα 3 χρόνια δεν θα έχουμε εκλογές σε κανένα επίπεδο. Ευχαριστώ. Λογικά. Θα το συζητήσουμε. Να το δούμε, να έχουμε χρόνο. Έχουμε χρόνο. Βασίλη, σε ευχαριστώ.